τηλεφωνήματα, τέρμα και ο έλεγχος και γκρίνιες και όλα. Τέρμα, κατάλαβες πατέρα. Αλλιώς. Αλλιώς τι. Αφού με απειλείς, θέλω να μάθω ποια είναι η απειλή σου. Θα φύγεις από το σπίτι. Έφυγες κιόλας. Θα μου κόψεις την καλημέρα. Δεν απέχουμε και πολύ από αυτό. Άμα δεν περάσω εγώ να σε δω. Τέρμα! Δεν έφυγα εγώ από το σπίτι για να σε έχω να περνάς εσύ από το δικό μου όποτε σου έρχεται και να ελέγχεις αν είμαι εκεί με ποιον είμαι. Αν είναι να ειδωθούμε, βλεπόμαστε κάπου έξω. Στο δημόσιο κήπο. Σαν να είμαστε πρόσφυγες, μωρέ. Σχέση έχει προσφυγιά. Ας το έχουμε και έτσι και ο χώρος βρίσκεται. Βέβαια. Παίρνουμε ομπρέλα, φοράμε βαρύ παλτό. Αύριο χειμώνας έρχεται. Τρώμε μια πάστα στο ζαχαροπλαστείο. Γιατί όχι στο σπίτι. Στο σπίτι πιανού. Στο σπίτι μας. Μοιραντούλα μου. Ξέχνα το πατέρα. Δεν υπάρχει σπίτι μας και δεν υπάρχει μοιραντούλα σου. Υπάρχει σπίτι μου και σπίτι σου. Ζωή μου και ζωή σου. Αν το παραδεχτείς αυτό, μπορεί να σώσουμε και τη σχέση μας. Ποια σχέση, σε ποιον νομίζω ότι μιλάς, σε κανένα φίλο σου. Ελπίζω. Πατέρα σου είμαι. Ελπίζω να γίνουμε και φίλοι. Κάποια μέρα. Αν έχουν ξεχαστεί όσα πρέπει να ξεχαστούν. Τι λες τώρα, παραμιλάς. Τα χαστούκια σου, οι ιστερίες μου, όλες οι φοβερές παρανόησεις εγώ κτήμα σου, εσύ θεσμοφύλακάς μου, θα λησμονηθούν αν τα αφήσεις. Τι ντροπή. Να έχεις ξεχάσει τόσες χαρές, έγνοιες, χάδια και να θυμάσαι ένα χαστούκι. Ένα. Όσα ήταν, όσα χρειάστηκαν τέλος. Κανένα δεν χρειαζόταν. Όλα ήταν περιττά. Άλλα πράγματα χρειάζονταν, μα δεν ήξερες ή δεν μπορούσες, δεν φταίει κανείς. Ευχαριστώ πολύ που αθώνεις το φταίχτη. Έτσι μεγάλωσες και εσύ πάνω αυτά πέρασαν. Τώρα να κοιτάξουμε. Να μην διονυστούν, να μην προσθεθούν καινούργια. Αλλά αποξενωθούμε δεν θα προσθέσουμε τίποτα. Ούτε καλό, ούτε κακό. Είναι απαραίτητη κάποια απόσταση, πατέρα. Απαραίτητη για ποιον. Εμένα με ρώτησες. Μοναχής αποφασίζει πάλι, Εσύ ρώταγες. Μόνος δεν αποφάσισες για τη ζωή σου και τη δική μου. Ήσουν ένα παιδί, τι να ρωτάω. Ό,τι έκανα για το καλό σου το έκανα. Τότε θα έπρεπε να είμαι χαρούμενο παιδί. Με θυμάσαι γελαστή. Σου έλειπε η μάνα. Όσο αφοσιωμένος κι αν είναι ένας πατέρας, δεν την αντικαθιστά. Πάσχιζα όμως, Πάσχιζες. Να είσαι και μάνα και πατέρας. Το έχω ακούσει χιλιάδες φορές. 365 φορές το χρόνο. Από νηπίο μέχρι πριν από λίγο. Ήταν ψέματα. Ήταν αλήθεια. Ήσουν 2 φορές πιο γενναιόδωρος από μητέρα και πιο απαιτητικός. 2 φορές πιο αφοσιωμένος από πατέρα και πιο αυταρχικός. Βρε, αν δεν ήμουν απαιτητικός, θα ήσουν πρώτη στην τάξη. Θα είχες κάνει τώρα τέτοιες σπουδές. Σε σένα, χρωστώ κάθε μου επιτυχία. Αν με λέξεις, αν ξενύχτησα, το χρωστώ στην πειθαρχία που μου επέβαλες. Που προσπάθησα να σου μάθω. Και φυσικά σε σένα. Σε εσάς τους γεννήτωρες χρωστώ κι όσο με κέφαλο. Τα γονίδια που λένε άρα. Τώρα αν ειρωνεύεσαι, εντάξει. Δεν ειρωνεύομαι. Μα τέλος, κλείνει το βιβλίο με τα χρέη, στη σάφια. Τι? Γίνεται παραγραφή χρεών και παραγραφή αδικημάτων. Ποτέ δεν σου κράτησα κακία. Δεν είναι τα δικά μου αδικήματα. Τα δικά μου, μήπως. Γενικά. Δίνει, παίρνει κανείς και ύστερα έχει πρέπει να κάνει μια στροφή, να γυρίσει σελίδα, να πιάσει μια αρχή. Και για τον άλλον, βαριέσαι. Ας πάει να κόψει το λαιμό του, Μα γιατί κάθε άνθρωπος πρέπει να στέξει τα δικά του πόδια, να έχει το δικό του ζωτικό χώρο και όχι να κόβει το λαιμό του για τον άλλον. Τι να μωρέ, εσύ ο άλλος. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Για ποιο ζωτικό χώρο μιλάς. Τη μισή μέρα ήμουν στη δουλειά, την άλλη μισή μέρα κοντά σου. Να σε ταΐσω, να σε πάω βόλτα, να σου διαβάσω ιστορίες και αργότερα να σε μελετήσω. Να σε βοηθήσω στα μαθήματα. Να μου λύσεις ασκήσεις, γιατί να μάθω μαθηματικά τα έβρισκα όλα έτοιμα. Είχα τον καλύτερο βαθμό, αλλά δεν ήξερα τι μου γίνεται. Ωραία χρόνια, Ψέματα. Τόσο ωραία που θα θέλεις να είναι για πάντα. Τι να γίνει, τα παιδιά μεγαλώνουν. Πάντως εγώ τα νοσταλγώ. Δεν ζήσαμε άσχημα. Μια ζωή μέσα σε χιλιάδες. Από όσα φύσικα βέβαια. Και από εκεί ξεφύγαμε διάφορα ζυγάνια. Αφύσικα. Γιατί αφύσικα. Ένας νέος άγραφος πρέπει να έχει κάποιες παρέες, κάποια ενδιαφέροντα πέρα από τη δουλειά και το παιδί του. Εμένα μου αρκούσαν αυτά. Ναι, με αποτάει η μνήμη μου όταν σε θυμάμαι να λες εγώ που θυσιάστηκα για σένα. Λόγια, πάνω στα νεύρα μου. Πάνω στα νεύρα βγαίνουν οι αλήθειες που αποκρύβουμε. Δεν ήταν αλήθεια. Το έλεγα για να. Το έλεγες για να μ' αλυσοδέσεις με τη θυσία σου. Μα δεν έπιασε. Ευτυχώς για μένα. Ευτυχώς και για σένα. Σου ορκίζομαι. Ευτυχώς, Τι τύχη που είχα να γυρίσω ένα μεσημέρι στο σπίτι και να βρω το δωμάτιό σου άλλο. Και ένα σημείωμα, μωρέ. Προσπαθούσα να σου μιλήσω μερόνυχτα, μήνες, χρόνια. Αδύνατο να μ' ακούσεις. Τι τύχη. Λίγοι πατεράδες έχουν τέτοια τύχη. Ούτε τώρα που σκύνεις τα αυτιά σου. Ακούω. Λέει. Σίγουρα υπάρχουν πιο τυχεροί γονείς.
Έτυχε να είναι πιο μαλακοί, να έχουν πιο μαλακά παιδιά. Δεν ξέρω. Μα ξέρω πως υπάρχουν και πιο άτυχοι. Εκείνοι που βλέπουν τα παιδιά τους να παραπέουν στη ζωή, να την καταστρέφουν, να την εξεφτιλίζουν. Βλέπεις τέτοιο πράγμα και σε μένα? Ούτε τέτοιο, αλλά ούτε και αλλιώτικο. Τίποτα. Πώς να το δω, μωρέ, αφού μου κλείνεις την πόρτα σου, το παράθυρο, το τηλέφωνο. Συγχώραμε. Α, το συναισθάνεσαι λοιπόν το σφάλμα σου, Λαχταρώ την πολυτέλεια να μην φέρομαι έτσι. Ίσως κάποια στιγμή τα καταφέρουμε. Τώρα δεν γίνεται, είναι σαν μια αρρώστια, θα περάσει. Αρρώστια. Αρρώστια να αγαπάω την κόρη μου. Να τη στείλεις καραούλι, να κρυφοκοιτάς από την γκρίλια της, να κρυφακούς στην πόρτα της. Είναι νοσηρό. Θέλω να ξέρω τι συντροφιές κάνει. Είμαι ενήλικη. Ενήλικη. Χθες ακόμα. Που σου έλεγα και έπαιζα με τον αρκούδο μου. Δεν ήταν χθες, ήταν προχθές. Και σήμερα είναι σήμερα. Πρέπει να σου αρκούν όσα γνωρίζει για μένα και όσα εγώ σου δηλώνω. Δουλεύω. Δεν σε επιβαρύνω μια δεκάρα. Το ξέρεις ότι αν εγώ... Τέρμα η γενναιοδορία υπόχωρη. Τέρμα η απειλές για αποκλείωση. Μιράντα, πίστεψες ποτέ ότι εγώ το μοναχοπέδι μου... Μ' αγαπάς και δεν μ' αποπληρώνεις. Σ' αγαπώ και δεν σε απορρίπτω. Μα τώρα ζω μόνη. Δουλεύω, σπουδάζω. Και διάβω το βίο. Δεν αυτοκαταστρέφομαι. Πρέπει να σου αρκεί. Τι εννοείς έκλειτο βίο? Εσύ τι εννοείς μη έκλειτο? Θες να ζω όπως έζησες εσύ? Πες μου. Μου έφτασε ζωή σαν τη δική σου?